Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα και καλησπέρα και στους ακροατές σας. Καλησπέρα, Γιώργο. Ειλικρινά, Γιώργο, έχοντας ακούσει πρόσφατα και το Βενιζέλο να λέει ότι κινδυνεύουμε να γίνουμε Αργεντινοί, είμαστε έτοιμοι να κρεμαστούμε από τα χείλη σου, να μας περιγράψεις εκείνη σου την εμπειρία. Τι βίωσες, δηλαδή αν αυτό το πράγμα μπορεί να αποτυπωθεί σε λέξεις. Άλλωστε τα ντοκιμαντέρ σου ήταν τόσο συγκλονιστικά που, εντάξει, οι λέξεις είναι πολλές φορές υποδιέστερες του αποτελέσματος, αλλά ας κάνουμε μια προσπάθεια σήμερα. Κοιτάξτε, αν είναι να μιλήσουμε για ομοιότητες και διαφορές μεταξύ της δικής μας κατάστασης και της Ελλάδας και της Αργεντινής, συγγνώμη, τότε θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές ομοιότητες στην συγκεκριμένη κατάσταση, όπως επίσης και μία θεμελιώδη διαφορά, που είναι το γεγονός ότι η Ελλάδα βρίσκεται μέσα στη ζώνη του ευρώ και αυτό είναι κάτι το οποίο διαφοροποιεί τα πράγματα. Να θυμίσω ότι στην Αργεντινή το εθνικό της νόμισμα, το πέσο, ήταν συνδεδεμένο με το δολάριο. Ναι. Στην ουσία δηλαδή υπήρχε ένα τέτοιο. Υπάρχουν πάρα πολλές ωστόσο ομοιότητες. Γιώργο, οι πολιτικές δεν είναι οι ίδιες όμως που οδήγησαν εκεί πέρα. Αυτό θέλω να πω. Οικονομικά, η δράση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στην Αργεντινή ήταν ακριβώς αυτό το οποίο συμβαίνει και εδώ. Δηλαδή, είναι πραγματικά σαν να γυρνάω πίσω στον χρόνο και να βλέπω πράγματα τα οποία τα είχα δει να συμβαίνουν εκεί. Είναι τόσα πολλά πραγματικά οι ομοιότητες. Δηλαδή, όλη αυτή η συρρήκνωση του κράτους, η μείωση των δαπανών που είχε γίνει καραμέλα, οι ιδιωτικοποιήσεις. Φανταστείτε ότι η Αργεντινή πούλησε, ήταν η μοναδική χώρα που αφού ξεπούλησε 200 κρατικές εταιρείες, δηλαδή ότι είχε και δεν είχε, στο τέλος πούλησε και τα πετρέλαια της χώρας και ήταν η μοναδική χώρα που είχε κάνει κάτι τέτοιο, όπως καταλαβαίνετε. Φανταστείτε ότι ότι ξεπουλάγανε τα αεροπλάνα της αερολίνας Αργεντίνας που ντρεπόσουν απατήσεις για ένα δολάριο στην Ιμπέρια. Τι λες, Γιώργο, τώρα. Παρ' όλα αυτά, ο Βενιζέλος είπε ότι είμαστε τυχεροί που είμαστε στο δούλου του και μας επιτηρεί. Ναι, αυτό το άκουσα και εγώ και μπορώ να πω ότι εξεπλάγει, ας πούμε, γιατί πραγματικά είναι κοινή παραδοχή και δεν το λέω εγώ, το λένε ηγέτες χωρών και μάλιστα χωρών της Λατινικής Αμερικής, όπως και στελέχη μεγάλων διεθνών οργανισμών, ότι όταν βρίσκεσαι στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το πρώτο πράγμα που χάνεις είναι τον έλεγχο της εθνικής σου οικονομίας. Άρα τον έλεγχο της εθνικής σου κυριαρχίας σε ό,τι έχει να κάνει με τις οικονομίες των ανθρώπων. Όταν μιλάμε για οικονομία, εδώ θα πρέπει να πούμε ότι η οικονομία δεν είναι ένα πράγμα αόριστο. Η οικονομία σκοτώνει. Όταν η οικονομία δεν πάει καλά, όπως δεν πήγε καλά στην Αργεντινή, 30.000 άνθρωποι είτε αυτοκτόνησαν, είτε πήδηξαν από το παράθυρο, είτε μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο με σοβαρά καρδιαγγειακά ή εγκεφαλικά προβλήματα. Περισσότερο από το γίνει πόλεμος, Γιώργο, έτσι. Ακριβώς. Δηλαδή μιλάμε για ένα πράγμα το οποίο είναι μια εμπόλεμη κατάσταση στην ουσία. Η οικονομία σκοτώνει, λοιπόν. Την απόγνωση στον δρόμο, Γιώργο, μπορείς να μας δώσεις. Τα πρόσωπα που συναντούσες στον δρόμο, αυτή την απόγνωση, τους ανθρώπους και τα σκουπίδια, μπορείς να μας δώσεις εικόνες όσο μπορείς, δηλαδή. Έτσι κι αλλιώς η αφήγησή σου είναι εκπληκτική. Η Αργεντινή πέρασε πάρα πολύ δύσκολα τα χρόνια μετά την κατάρρευση. Δηλαδή το 2000, ειδικά το 2001, 2002, 2003 ήταν τραγικά για τη χώρα. Μιλάμε για ανθρώπους που όσοι βρίσκονταν στο κάτω μέρος της πυραμίδας, να το πω έτσι, της κοινωνικής ιεραρχίας, υπέφεραν πάρα πολύ. Ήταν οι πιο ευάλωτοι αυτοί που χτυπήθηκαν πάρα πολύ άσχημα. Υπήρχαν άνθρωποι, μιλάμε δηλαδή για μια χώρα, μια από τις πλουσιότερες χώρες του κόσμου, να βλέπει το 40% των παιδιών της να είναι υποσιτισμένα. Είναι απίστευτο αυτό το νούμερο. Δηλαδή, μιλάμε για μια χώρα της Αφρικής. Έβλεπες ανθρώπους να ψάχνουν στα σκουπίδια για να μαζέψουν 5 κόκαλα να πάνε να κάνουν σούπα. Έβλεπες ανθρώπους να προσπαθούν να τη βγάλουν, να τα βγάλουν όπως μπορούν πέρα. Ωστόσο υπήρχε και αυτή η ελπιδοφόρα αντίδραση του κόσμου που μέσα στη δυστυχία και στην κακουχία, μέσα στον επιθανάτιο ρόγχο της χώρας που κόσμος ορμούσε στα σούπερ μάρκετ για να λαιλατίσει τα σούπερ μάρκετ και να πάρει μέχρι και ράφια ολόκληρα, ας πούμε, με τρόφιμα για να τα πάει στα παιδιά του, έβλεπες ότι η κοινωνία είχε ιδιαίτερα αντανακλαστικά αυτόματα και αντιδράσεις.
Δηλαδή το γεγονός ότι ιδρύθηκε το Τρουέκι, ανταλλαγή αγαθών, ήταν ένα πράγμα που λειτουργήσε ακριβώς όπως ο Ερυθρός Σταυρός σε ένα πόλεμο. Αντάλλασαν αγαθά μεταξύ τους οι κάτοικοι, Γιώργο, έτσι. Ανταλλάσσαν κάτι και μεταξύ του αγαθά. Δηλαδή, έδινε αυγά για να πάρει τις υπηρεσίες του γιατρού, ας πούμε, έτσι. Ναι, ακριβώς. Η ανταλλαγή αγαθών, το Τρουέ και έτσι λέγεται στην Λατινική Αμερική, σε όλες τις χώρες, είναι ένας αρχαίος τρόπος εμπορίου. Έτσι. Και μας δείχνει πάρα πολλά πράγματα. Το γεγονός δηλαδή ότι μας δείχνει ότι το εμπόριο, η αγορά, να το πω έτσι, γιατί έχουμε καταντήσει η λέξη αγορά να ακούγεται πάρα πολύ άσχημα πλέον. Η αγορά είναι έμφυτο του ανθρώπου. Δηλαδή, εγώ έχω κυνηγήσει ένα λαγό, εσύ έχεις ένα κοτόπουλο, μπορούμε να ανταλλάξουμε και να τα βρούμε. Το ζήτημα είναι το τι βάζεις πάνω στην αγορά. Όλο αυτό το σύστημα το πυραμιδοειδές, το οποίο έχει χτιστεί και δεν είναι τίποτα άλλο από μια φούσκα, όπου ο πραγματικός πλούτος δεν αντικρίζει, δεν ανταποκρίνεται σε τίποτα, παρά μόνο σε αέρα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και οι αγορές, Γιώργο, συγγνώμη, σε διακόπτω, δηλαδή, αν το αναλύσουν ποιοι είναι, εμπόριο όπλων και ναρκωτικών είναι. Εντάξει, δεν θα μπορούσα να το θέσω έτσι ακριβώς. Αυτό που θα μπορούσα να πω ότι πλέον οι αγορές είναι αυτές που κυβερνούν τις κυβερνήσεις. Είναι αυτές που πραγματικά διατάζουν πλέον, διότι δεν υπάρχει... έχουν αγορέσει. Ναι, ακριβώς. Δεν υπάρχει αυτή η περίφημη πολιτική βούληση, αυτή η ηγεσία, να το πω έτσι, που θα μπορούσε να πει στις αγορές ποιος είναι ο πραγματικός τους ρόλος και που θα μπορούσε να οριοθετήσει τη δράση τους. Γιατί η ελεύθερη αγορά δεν σημαίνει ανεξέλεγκτη αγορά. Άλλο τόνα, άλλο τάλο. Και αυτή τη στιγμή εμείς βιώνουμε μια δικτατορία των αγορών παγκοσμίως, όχι μόνο στην Ελλάδα. Και δεν μας λέει και κανείς που τα βρήκαν τα λεφτά για να μπορούσαν να αγοράσουν όλο τον πλανήτη στην ουσία. Μα τα λεφτά τα βρίσκουν, γιατί τα λεφτά απλά δεν έχουν αντίκρισμα. Ακριβώς, εκεί ήθελα να καταλήξω. Γιώργο, πώς λειτουργούσαν οι δυνάμεις καταστολής εκείνη την περίοδο, μπορείς να μας πεις? Θέλω μια εικόνα από τις δυνάμεις καταστολής και επίσης τα μίντια. Τα μίντια, δηλαδή τα κρατικά μίντια της Αργεντινής και τις δυνάμεις καταστολής. Μπορεί να μας δώσεις εικόνες για το πώς λειτουργούσαν. Και πώς είδες και τα μίντια καταστολής εδώ, γιατί φαντάζομαι ότι πρέπει να υπάρχουν μεγάλες ομοιότητες. Από τη μία, ξέρετε, δεν έχουμε λεφτά και από την άλλη, δώσαν 1 εκατομμύριο να πάρουν χημικά. Να είναι έτοιμοι, ας πούμε, για το. Έτσι ξαναβγεί ο κόσμος στον δρόμο. Επίσης υπήρχαν πάρα πολλές ομοιότητες. Κάθε προσπάθεια. Θυμίζω ότι η Αργεντινή κατέρευσε το Δεκέμβριο του 2001. Κάθε προσπάθεια, θα το πω έτσι, αντίδρασης, κοινωνικής αντίδρασης, η οποία είχε γίνει, είχε κατασταλεί από τις δυνάμεις ασφαλείας με αγριότητα. Όταν έγινε η εξέγερση του κόσμου το Δεκέμβριο του 2001 στην πλατεία του Μαΐου, στο κέντρο του Μπουένος Άιρες, οι σκηνές αγριότητας ήταν πραγματικά εντυπωσιακές, διότι χτυπούσαν αδιακρίτως γέρους, νέους, οτιδήποτε, έφυποι καβαλάριδες, με έφυπη αστυνομία, θέλω να πω, με αποκορύφωμα τη στιγμή που χτυπούν τις μητέρες της πλατείας του Μαΐου. Δηλαδή, φανταστείτε ότι διαδηλώνουν και στη Χούντα για τα παιδιά τους που έχουν χαθεί, έχουν εξαφανιστεί, έχουν δολοφονηθεί και οι αστυνομικοί δεν σεβάστηκαν ούτε αυτές. Δηλαδή, μιλάμε πλέον για... Η Χούντα, πολλές φορές, ας πούμε, η Χούντα δεν τους κυνηγούσε, να σας δώσω να καταλάβετε. Δηλαδή, τις άφηναν να διαδηλώνουν. Με τον κίνδυνο να συλληφθούν ανά πάσα στιγμή, αλλά τις άφηναν να διαδηλώνουν, έτσι. Υπάρχουν πάρα πολλές εικόνες από εκείνη την εποχή με τις μητέρες της πλατείας του Μαΐου. Με λίγα λόγια, μην ξεχνάμε ότι υπήρχαν και δολοφονημένοι το Δεκέμβριο του 2001. Γιώργο, δώσ' μας σε παρακαλώ ένα λεπτό για ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε αμέσως να μας πεις μετά πόσο διάστημα κατοχής του Δονοτού ξεσηκώθηκε ο λαός της Αργεντινής και πολλά ακόμη, φίλε. Ένα λεπτό δώσ' μας, Γιώργο. Ναι, ναι. Στα μικρόφωνα είναι ο Χρήστος Λογαρίδης και ο Βασίλης Μπόνιος. Στην τηλεφωνική γραμμή είναι ο Γιώργος Αυγερόπουλος, ο οποίος μας μεταφέρει εικόνες Αργεντινής 10 χρόνια πριν. Λοιπόν, αγαπητέ Γιώργο, έλεγες ότι οι κατοχικές δυνάμεις εκεί και οι δυνάμεις καταστολής δολοφονούσαν ακόμη και μητέρες και παιδιά, έτσι. Δολοφόνησαν πάνω από 20 ανθρώπους
τόσο η αστυνομική όσο και η ιδιωτική φρουρή των τραπεζών, όταν ο κόσμος την έπεσε στις τράπεζες, άρχισε και... και χορμούσε, να το πω έτσι. Στο μεταξύ, Γιώργο, είχαν κατασχέσει και τις καταθέσεις τους. Δεν τις πήραν ποτέ πίσω από ό,τι διαβάσαμε. Ακριβώς. Οι καταθέσεις τους δεσμεύτηκαν και αυτός ήταν και ο λόγος, αν θέλετε. Ήταν το ισταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι του να βγει ο κόσμος στο δρόμο. Μετά πόσο καιρό κατοχής, Γιώργο, πόσο καιρό ήταν το δυνατό στη χώρα, μετά πόσο καιρό δηλαδή ο κόσμος βγήκε στους δρόμους? Αυτό είναι μια πάρα πολύ ερώτηση. Όλη αυτή η ιστορία που έζησε η Αργεντινή δεν την έζησε μέσα στο 2001. Ήταν μια πορεία 10 ετών, στην οποία βλέπαμε τους φτωχούς να γίνονται φτωχότεροι, τις συντάξεις να κόβονται, την ανεργία να μεγαλώνει, το δημόσιο τομέα να συρρυκνώνεται. Και πάνω κάτω ό,τι συμβαίνει εδώ, δηλαδή τις κρατικές επιχειρήσεις να ιδιωτικοποιούνται. Να και αυτούς, Γιώργο, έτσι. Η Αργεντινή έπαιρνε τα εύσημα από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ότι θα πάει πάρα πολύ καλά και να συνεχίσει έτσι και εξαιρετικά, μια χαρά, ήταν ένα εξαιρετικό μοντέλο. Ωστόσο, όπως λέει και ο Ντομίγκο Καβάλο, ο τσάρος τότε της οικονομίας. Τον υπουργός οικονομικών, ναι. Ακριβώς, που χειρίστηκε και την όλη ιστορία. Το χρέος, παρέμενε. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο του ζητούσε συνεχώς να επιτύχουν κάποιους στόχους κτλ. Προσπαθούσαν να πετύχουν τους στόχους. Εδώ ο Ντομίγκο Καβάλο έβαλε και μια παρένθεση και είπε όπως ούτε κι εσείς θα πετύχετε τους στόχους. Ήταν μια πραγματικά αυτή τη φράση την ανακαλώ συνέχεια στο μυαλό μου. Ήταν τόσο η σιγουριά, τόσο μεγάλη η σιγουριά του όταν το έλεγε. Που δηλαδή, και αυτή η φράση μου φαίνεται προφητική, το ούτε εσείς θα πετύχετε τους στόχους. Και μιλάμε, Γιώργο, ότι εκείνοι είχαν πάρει μόνο 12 δις, βλέπω εδώ, στο ρεπορτάζ που έχεις κάνει. Έχουν πάρει αυτά τα χρήματα. Και το τέταρτο τρίμηνο δεν είχε ολοκληρωθεί, λέει, δεν εκπληρώσαμε τους στόχους του σήμερα, στο τέταρτο τρίμηνο. Είναι να εκταμιευτεί, εκταμιεύονται οι δόσεις, όπως ακριβώς και στην Ελλάδα, ένα τρίμηνο, ας πούμε. Και ενώ είναι να εκταμιευτεί η δόση Νοεμβρίου ήταν, Γιώργο. Δόση Νοεμβρίου, ναι. Δόση του Δεκεμβρίου. Ναι. Δεν την εκταμιεύουν, γιατί η Αργεντινή, η επαρχία συγκεκριμένα, ας πούμε, χρωστάνε πάρα πολύ, έχει διωγγωθεί το χρέος τους, ας πούμε, και η χώρα καταραίει, κυρίως η τάση πληρώμων. Και αυτό ήταν. Δηλαδή, έχεις την πληθυνή λόγω, Γιώργο, όπως ακούω. Ότι αυτοί οι τύποι, ας πούμε, που κάθονται στα γραφεία τους, ας πούμε, και είναι, πρέπει να έχουν μεταλλαχθεί, ας πούμε, από ανθρώπους σε λογιστικές μηχανές. Εγώ θα το έλεγα αλλιώς. Θα έλεγα ότι, είναι μια σχολή σκέψης με την οποία εγώ διαφωνώ και φαντάζομαι και εσείς, η οποία λέει ότι όταν ευημερούν τα νούμερα, τα πράγματα είναι εντάξει. Αυτό δεν συμβαίνει. Στη Γουατεμάλα, η Γουατεμάλα παρουσιάζει έναν τρομακτικό αριθμό ανάπτυξη, 4%, και τα 50% των παιδιών της υποστηρίζονται. Άρα δεν είναι εντάξει. Άκουσα τον κύριο Βενιζέλο προχθές να λέει ότι η Ελλάδα δεν θα πτωχεύσει, οι Έλληνες μπορεί να γίνουν πιο φτωχοί. Αυτό δεν ισχύει. Η Ελλάδα είναι οι Έλληνες και οι Ελληνίδες. Δεν είναι τα χωράφια, τα δέντρα, η ακρογραμμή κτλ. Και νομίζω, όπως καταλαβαίνει ο καθένας αυτό. Νομίζω ότι μας βλέπουν αναλώσιμους εμάς. Μια τέτοια σχολή σκέψης, η οποία είναι η περίφημη σχολή του Σικάγο. Αυτό πρεσβεύει με έναν τρόπο. Και αυτό εφάρμοσαν στην Αργεντινή, αυτό εφαρμόζουν σε οποιαδήποτε χώρα πηγαίνουν και αυτό εφαρμόζουν και στην Ελλάδα. Να σε ρωτήσω κάτι, Γιώργο. Οι δικοί μας εδώ, έτσι, αυτά που μας λες αυτή τη στιγμή, τα ξέρουν οι περισσότεροι. Αποκλείεται να τα ξέρουν και οι ίδιοι, έτσι δεν είναι? Αποκλείεται δηλαδή ένας υπουργός οικονομικών να μην ξέρει τι έγινε τότε στην Αργεντινή. Και αποκλείεται να μην καταλαβαίνει ότι αυτό που κάνει, οι πολιτικές που του επιβάλλουν να κάνει, οδηγούν εκεί. Όταν ήμουν στην Αργεντινή, 10 χρόνια τώρα δηλαδή, με ρώταγε ο κόσμος, μα γιατί η πολιτική σας...